Έλευση της εκστρατείας της Τρίας. Αμνοερήφια επιπιστώσει 412. Σημείωση και άλλα 100 κλεμμένα. Χειρομέρια 612, κλεμμένα 330. Μανούρες, μπιτζήθρες, κεφαλοτήρια 33.312, σύνολο 160 τάλαντα. Τόκοι υπερημερίας, μέρισμα, δικαστικά έξοδα, ψυχική οδύνη του δικαιούχου, γενικό σύνολο 380 τάλαντα, 500 δραχμές, 32 μνέσια κατηψηλά. Εμείς δεν πήραμε ποτέ τίποτα, δεν περάσαμε ποτέ από το νησί σας. Πέρασαν άλλοι Έλληνες, το ίδιο κάνει. Έτσι κι αλλιώς μαζί τα φάγατε. Την εξώστηση, την εξώστηση. Δεν έχουμε δραχμή. Πολύ κακός. Τα χρέη πρέπει να εξοπλούνται. Πώς θα εξοπλίσουμε, δεν έχουμε μία. Έχετε. Κοροϊδεύεις τη φτώχεια μας. Κάθε άλλο. Καλά. Τι περιμένεις να σου δώσουμε για αυτά τα δίθεν χρέη. Δίθεν. Λοιπόν, θα σου εξηγήσω. Πρώτον, είναι γραμμένα στα τευτέρια μου, άρα υπάρχουν. Δεύτερον, και να μην ήταν γραμμένα, αφού εγώ το λέω πάλι υπάρχουν. Τρίτον, το πώς θα πληρώσετε είναι απλό, σε είδος. Σε είδος. Τι θες να πεις. Με τη σάρκα σας. Και μάλιστα πολύ φτηνά. Λίγα χαμένα κορμιά και 360 τάλαντα. 380 μεγάλε. Μας χλεβάζεις. Δεν βλέπεις πως έχουμε καταλύσει. Μα τι μου λες, αλήθεια. Ήρθατε και μας κλαίγεστε πως τα είχαν κορμιά σας έλειωσαν παλεύοντας με τη θάλασσα. Πως σας έδιρε ο άνεμος και οι άλμοι. Λοιπόν, για μένα τώρα η σάρκα σας έτσι είναι καλύτερη. Χωρίς περιτά λύπη, ψημένη στον ήλιο, αλατισμένη με ιωδιού χαλάτι, άνθρωπος και αλατικό. 2 σε 1. Κυφλοπά, δεν μιλάς σοβαρά. Σοβαρότατα. Ότι θα μας ξεσκίσεις και θα μας καταπιείς για αυτά τα χρέη που τα κάναν άλλοι, εν αγνία μας. Ακριβώς. Κι αν έχεις κάποια αμφιβολία, ρίξε μια ματιά. Από αυτούς που εξόψαν τα χρέη του σε είδος. Από κοντά μου. Δεν μπορεί να μιλάς σοβαρά. Μας δοκιμάζεις μόνο. Για να δείξεις ύστερα πιο πολύ την καλοσύνη σου. Θα σας δείξω ακριβώς τόση καλοσύνη, όσοι κι εσείς όταν ξεθεμελιώσατε την Τρία. Τέκνο του βασιλιά της θάλασσας, του Ποσειδώνα, που του έχουμε στήσει ναό σε κάθε ελληνικό κροτίδι, ελέησέ μας. Αρκετοί εμφανιστήκαμε εκεί στην Τρία, που σπήραμε και θερήσαμε κοινό θεαντικό. Κι αν κάποτε αδικήσαμε, ο πόνος άλλαξε τη μορφή και την καρδιά μας, ελέησε τον ναυαγό, τίμησε τον κεραύνιο Δία, που ζητά να δέχεσαι φιλόξενα τον κάθε οικέτη και μη θέλεις να χορτάσεις με τις σάρκες μας, γιατί τα άνομα κέρδη κατέστρεψαν πολλούς. Κυκλοπάκο μου, άκου τη συμβουλή μου, αυτόν φάε τον ολόκληρο. Αλλά κυρίως, μάσα καλά τη γλώσσα του, να γίνεις ρήτορ θαυμαστός στο κοινοβούλιο. Άκου, Ανθρωπάκο. Το χρήμα είναι ο Δίας των σωστών. Και όλα τα άλλα κουφιαλόγια περισπούδαστα. Χρήμα. Λέτε πως χύσατε ναούς για τον παπά. Πρόβλημά σας. Και απορώ γιατί τα ανέφερες. Του Δία τον κεραυνό περιφρονώ. Είμαι εγώ Δίας, πιο δυνατός και άρα το γράφω. Έξω όταν βρέχει στη σπηλιά μου είναι ζεστά. Κι εγώ μασάω με 4 μαζέλες. Κι όταν ρουφήξω μια-δυο στάμνες γαλατάκι, σου αμολάω τόσο τέλειες συγχορδίες που οι κεραυνοί του Διός μοιάζουνε πτέσματα. Φέρνει απ' τη Θράκη το κρύο ο βοριάς, μα εγώ τη βρίσκω ξαπλωτός κοντά στη Θράκα και πρασινίζει για την άνοιξη για πάρτι μου και έτσι παχαίνει σφαχτά να μασουλάω. Γι' αυτό λοιπόν ένα τιμώ, σε ένα πιστεύω, το βασιλέα των Θεών, την κοιλάρα μου. Η μάσα είναι ο Δίας των σωστών, η λούφα, η ξάπλα στους αιώνες. Αμήν.